Η ακαδημαϊκή ζωή είναι γεμάτη προκλήσεις, απαιτητικές αναζητήσεις και ατελείωτες ώρες έρευνας. Χρειάζεστε έναν σύμμαχο για να διευκολύνετε την ακαδημαϊκή σας πορεία. Ο Google Scholar μπορεί να είναι ο καλύτερος φίλος σας. Ο Google Scholar δεν είναι απλώς μία μηχανή αναζήτησης για ακαδημαϊκές πηγές. Είναι ένα πολύτιμο εργαλείο που προσφέρει πολλαπλές λειτουργίες για να σας βοηθήσει να οργανώσετε και να βελτιώσετε την έρευνά σας. Αποθηκεύστε τα άρθρα σας στη δική σας ψηφιακή βιβλιοθήκη, δημιουργήστε αυτόματα αναφορές για τις εργασίες σας και οργανώστε τις πηγές σας με ευκολία. Με το Google Scholar, η ακαδημαϊκή έρευνα γίνεται πιο αποτελεσματική και οργανωμένη. Δημιουργήστε συναγερμούς για να μην χάνετε καμία νέα έρευνα και χρησιμοποιήστε τη σύνθετη αναζήτηση για να βρείτε ακριβώς τις πηγές που χρειάζεστε. Η έρευνα γίνεται πιο στοχευμένη και αποτελεσματική. Χρειάζεστε επιπλέον υποστήριξη στις φοιτητικές σας εργασίες. Το φοιτητικό φροντιστήριο ανάβασης είναι εδώ για εσάς. Αξιοποιήστε την εξειδικευμένη καθοδήγηση που προσφέρουμε και κερδίστε 10% έκπτωση στην επόμενη σας παραγγελία. Μην περιμένετε άλλο. Επισκεφτείτε το www.anavasis.gr και πατήστε στο «Δωρεάν κοστολόγηση έργου» για να δείτε πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε την ακαδημαϊκή σας επιτυχία. Ο Google Scholar και το φοιτητικό φροντιστήριο ανάβασης, οι δύο καλύτεροι σύμμαχοι για την ακαδημαϊκή σας επιτυχία.